Μάθημα 1. Ένα ταξίδι μέσα από πολιτισμούς. Έχετε παρατηρήσει ποτέ πως διαφορετικοί πολιτισμοί προσθέτουν γεύση στη ζωή μας? Πράγματι, το κάνουν. Είναι σαν ένα ζωντανό ταπισερί. Κάθε νήμα αφηγείται μια μοναδική ιστορία. Ακριβώς. Φανταστείτε να ταξιδεύετε σε αυτό το βαγόνι, περιτριγυρισμένοι από όλες αυτές τις διαφορετικές ομάδες. Αυτή θα ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία. Οι ιστορίες που θα μπορούσαν να μοιραστούν θα ήταν συναρπαστικές. Σχεδόν ακούω τα γέλια και τη μουσική. Κάθε πολιτισμός έχει το δικό του ρυθμό. Και το φαγητό τους. Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω ένα μείγμα από κουζίνες. Μπορείτε να το φανταστείτε. Τάκος, γκούμπο και τηγανιτό ψωμί, όλα σε ένα γεύμα. Αυτό ακούγεται σαν γαστρονομική περιπέτεια. Θα χρειαζόμουν ένα μεγαλύτερο πιάτο. Και μεγαλύτερη όρεξη. Φανταστείτε τις συζητήσεις που θα κάναμε. Ναι. Όλοι θα είχαν κάτι να μας διδάξουν. Στοιχηματίζω ότι θα μαθαίναμε για παραδόσεις που χρονολογούνται αιώνες πριν. Και το χιούμορ. Κάθε πολιτισμός έχει τον δικό του τρόπο να κάνει τους ανθρώπους να γελούν. Απολύτως. Μπορώ να φανταστώ να μοιράζομαι αστεία που ξεπερνούν τα όρια της κουλτούρας. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Το χιούμορ πραγματικά φέρνει τους ανθρώπους κοντά. Ακριβώς όπως αυτή η βόλτα με το κάρο. Συμβολίζει την ενότητα μέσα στην ποικιλομορφία. Μπράβο. Είναι ένα ταξίδι που αξίζει να κάνετε, τόσο κυριολεκτικά όσο και μεταφορικά. Ας αγκαλιάσουμε αυτές τις διαφορές και ας γιορτάσουμε μαζί. Ναι. Ενωμένοι, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια όμορφη ιστορία. Ένα που θα μείνει αξέχαστο για τις επόμενες γενιές. Πράγματι. Μια αληθινή απόδειξη της δύναμης της σύνδεσης. Και να σκεφτεί κανείς, όλα ξεκινούν με μια απλή βόλτα με ένα βαγόνι. Μάθημα 2. Γιορτάζοντας τις παραδόσεις. Έχετε σκεφτεί ποτέ πως οι παραδόσεις διαμορφώνουν τη ζωή μας? Σίγουρα το έχω κάνει. Είναι σαν την κόλλα που κρατά τις κοινότητες ενωμένες. Πράγματι. Κάθε παράδοση αφηγείται μια ιστορία. Είναι συναρπαστικό, έτσι δεν είναι? Πολύ σωστά. Μου αρέσει πολύ το πως διαφέρουν από μέρος σε μέρος. Απολύτως. Ορισμένες παραδόσεις περιλαμβάνουν φαγητό, ενώ άλλες επικεντρώνονται σε τελετουργίες. Μιλώντας για φαγητό, έχεις δοκιμάσει κάποιο καινούριο πιάτο πρόσφατα? Πρόσφατα δοκίμασα ένα παραδοσιακό πιάτο από ένα φεστιβάλ. Ήταν καταπληκτικό. Τι ήταν, είμαι περίεργος. Ήταν ένα ιδιαίτερο είδος ψωμιού, που γιορταζόταν κατά την περίοδο του θερισμού. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Λατρεύω τα παραδοσιακά φαγητά. Συχνά έρχονται με τις δικές τους ιστορίες, εμπλουτίζοντας την εμπειρία. Ναι. Το να τρως ένα πιάτο είναι σαν να γεύεσαι την ιστορία. Ακριβώς. Και μετά υπάρχουν οι χωροί που συνοδεύουν πολλές παραδόσεις. Έχω δει μερικούς παραδοσιακούς χορούς. Είναι τόσο ζωντανοί και πολύχρωμοι. Πραγματικά είναι. Κάθε κίνηση κρύβει ένα νόημα πίσω της. Θεωρώ απίστευτο το πώς οι παραδόσεις εξελίσσονται συνεχώς, αλλά παραμένουν ριζωμένες. Ναι. Προσαρμόζονται ενώ παράλληλα τιμούν το παρελθόν.
και δημιουργούν ένα αίσθημα ότι ανήκουμε κάπου, έτσι δεν είναι. Πολύ σωστά. Ο εορτασμός των παραδόσεων ενώνει τους ανθρώπους. Μου αρέσει η ιδέα να μοιράζομαι αυτές τις στιγμές με την οικογένεια και τους φίλους μου. Κάνει την εμπειρία ακόμα πιο ξεχωριστή, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Οι παραδόσεις είναι ένα από τα καλύτερα κομμάτια της ζωής. Συμφωνώ απόλυτα. Προσφέρουν χαρά και σύνδεση. Ας υποσχεθούμε να εξερευνήσουμε μαζί περισσότερες παραδόσεις. Ακούγεται υπέροχο σχέδιο. Το ανυπομονώ. Μάθημα 3. Περιπέτειες ταξιδιού στο χρόνο. Πρόσφατα είχα την πιο ευχάριστη σκέψη. Πες μου. Είμαι περίεργος. Φανταζόμουν ότι βρισκόμουν σε μια χρονομηχανή. Ακούγεται συναρπαστικό. Που ορίσατε την ημερομηνία? Το έβαλα για προϊστορικούς χρόνους. Μπορείτε να το φανταστείτε? Τι συναρπαστική επιλογή. Μπορώ μόνο να φανταστώ τα αξιοθέατα. Ήταν απίστευτο. Άνοιξα τη χρονομηχανή και ένιωσα τον ενθουσιασμό. Είδες κανέναν δεινόσαυρο? Ναι. Είδα έναν τεράστιο τυραννόσαυρο Ρεξ. Ήταν ταυτόχρονα τρομακτικό και συναρπαστικό. Θα είχα μείνει έκπληκτος και τρομοκρατημένος. Τι έκανες μετά? Αποφάσισα να κρυφτώ πίσω από μια μεγάλη πέτρα. Η ασφάλεια προέχει, σωστά? Απολύτως. Θα έκανα το ίδιο. Καθώς παρακολουθούσα, παρατήρησα μια ομάδα μικρότερων δεινοσαύρων να παίζουν. Έπαιζαν, αυτό είναι αξιολάτρευτο. Τι έκαναν? Κυνηγούσαν ο ένας τον άλλον. Ήταν ένα πραγματικό θέαμα. Τι παιχνιδιάρικο. Έγινες μέλος τους. Μακάρι να μπορούσα, αλλά δεν ήθελα να τους τρομάξω. Αυτό βγάζει νόημα. Φανταστείτε να προσπαθείτε να εξηγήσετε την παρουσία σας. Σωστά, για σας, είμαι από το μέλλον. Πόσο παράξενο θα ήταν αυτό? Μάλλον θα σε κοιτούσα με απορία. Ακριβώς. Θα ήμουν το παράξενο πλάσμα στον κόσμο τους. Είναι συναρπαστικό το πως η φαντασία μπορεί να μας μεταφέρει οπουδήποτε. Πραγματικά είναι. Μου αρέσει που μας επιτρέπει να εξερευνήσουμε το αδύνατο. Ποιες άλλες φορές θα θέλατε να το επισκεφθείτε? Θα ήθελα πολύ να δω την αρχαία Αίγυπτο. Οι πυραμίδες είναι τόσο ενδιαφέρουσες. Αυτό θα ήταν καταπληκτικό. Θα ήθελα να γνωρίσω την Κλεοπάτρα. Φανταστείτε τις ιστορίες που θα μπορούσε να διηγηθεί. Και η μόδα. Τα αρχαία στυλ είναι τόσο σαγηνευτικά. Είναι αξιοσημείωτο το πως η φαντασία ζωντανεύει την ιστορία. Ναι. Ας συνεχίσουμε να ονειρευόμαστε και να εξερευνούμε μαζί. Ανυπομονώ για πολλές ακόμη περιπέτειες στο μυαλό μας. Μάθημα 4. Ηθική στην πράξη. Σκέφτομαι το ρόλο της επαγγελματικής δεοντολογίας στην εργασία μας. Αυτό είναι ένα σημαντικό θέμα. Ποιες είναι οι σκέψεις σας? Είναι ζωτική σημασίας να παραμείνουμε ουδέτεροι,
ειδικά σε περιοχές που έχουν πληγεί από καταστροφές. Απολύτως. Η ουδετερότητα μας βοηθά να επικεντρωθούμε στις ανάγκες όσων επηρεάζονται. Θυμάμαι μια εποχή που τα συναισθήματα ήταν έντονα κατά τη διάρκεια μιας κρίσης. Μπορώ να φανταστώ. Τι συνέβη? Οι άνθρωποι ήταν διχασμένοι σχετικά με τους σπόρους. Ήταν αρκετά τεταμένη η κατάσταση. Αυτό ακούγεται δύσκολο. Πώς το χειριστήκατε? Τόνισα τη σημασία της δικαιοσύνης. Όλοι αξίζουν βοήθεια. Σοφή προσέγγιση. Βοήθησε να ηρεμήσει η κατάσταση. Και όντως, οι άνθρωποι άρχισαν να βλέπουν τη μεγαλύτερη εικόνα. Αυτή είναι μια ανακούφιση. Είναι απαραίτητο να διατηρήσουμε την ψυχραιμία μας. Ναι. Πρέπει να αποφεύγουμε να παίρνουμε θέση στις συγκρούσεις. Συμφωνώ. Το καθήκον μας είναι να υπηρετούμε όσους έχουν ανάγκη, όχι να κρίνουμε. Ακριβώς. Η επαγγελματική δεοντολογία μας καθοδηγεί σε αυτές τις στιγμές. Κάποτε αντιμετώπισα μια παρόμοια κατάσταση. Μου άνοιξε τα μάτια. Πες μου. Είμαι περίεργος για την εμπειρία σου. Κατά τη διάρκεια μιας πλημμύρας, αντιμετώπισα αντικρουόμενες απόψεις σχετικά με την κατανομή της βοήθειας. Πώς το χειριστήκατε αυτό? Οργάνωσα μια συνάντηση για να συζητήσουμε ανοιχτά τις ανάγκες. Τέλεια. Η συνεργασία είναι το κλειδί σε τέτοιες περιπτώσεις. Μας επέτρεψε να ιεραρχήσουμε αποτελεσματικά τις προτεραιότητές μας, χωρίς προκαταλήψεις. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Η επικοινωνία είναι πραγματικά ζωτικής σημασίας. Πράγματι. Μπορεί να γεφυρώσει τα κενά και να ενισχύσει την κατανόηση. Πιστεύω ότι η δέσμευσή μας στην ηθική ενισχύει το έργο μας. Απολύτως. Χτίζει εμπιστοσύνη με τις κοινότητες που υπηρετούμε. Η εμπιστοσύνη είναι απαραίτητη για την αποτελεσματική αντιμετώπιση καταστροφών. Συμφωνώ απόλυτα. Ας συνεχίσουμε να τηρούμε αυτές τις αξίες. Μαζί, μπορούμε να έχουμε θετικό αντίκτυπο σε οποιαδήποτε καταστροφή. Μάθημα 5. Κατανόηση των προτύπων μισθοδοσίας. Σκέφτομαι τα πρότυπα μισθών σε διαφορετικούς κλάδους. Αυτό είναι ένα πολύ σχετικό θέμα. Γιατί το βρίσκεις τόσο ενδιαφέρον? Καταρχάς, είναι σημαντικό να γνωρίζουμε τι να περιμένουμε όσον αφορά την αποζημίωση. Απολύτως. Η έρευνα για τα μισθολογικά πρότυπα μπορεί να βοηθήσει στις διαπραγματεύσεις. Ακριβώς. Σου δίνει πλεονέκτημα όταν συζητάς για την αμοιβή σου. Έχετε κάνει κάποια έρευνα πάνω σε αυτό? Ναι. Βρήκα μερικά εκπληκτικά στοιχεία για τον κλάδο μου. Αλήθεια, τι ανακάλυψες? Ορισμένες θέσεις πληρώνονται πολύ περισσότερο από μικρόν με τόνο, τι περίμενα. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Υπογραμμίζει πραγματικά τη σημασία της έρευνας. Πράγματι. Μακάρι να το γνώριζα αυτό νωρίτερα στην καριέρα μου. Μπορεί να αλλάξει τα δεδομένα. Βρήκατε κάποιους πόρους? Ναι. Χρησιμοποίησα ιστοσελίδες αφιερωμένες σε πληροφορίες για μισθούς. Αυτά είναι αρκετά χρήσιμα. Παρέχουν λεπτομερείς πληροφορίες.
Το κάνουν. Κοίταξα επίσης τις εκθέσεις του κλάδου. Αυτό ακούγεται ολοκληρωμένο. Υπήρξαν αξιοσημείωτες τάσεις. Ναι. Ορισμένοι τομείς βιώνουν ραγδαία ανάπτυξη και υψηλότερους μισθούς. Αυτό είναι συναρπαστικό. Ίσως αξίζει να σκεφτείτε μια αλλαγή καριέρας. Σίγουρα με έβαλε σε σκέψεις. Θα μπορούσα να εξερευνήσω νέες ευκαιρίες. Απλώς θυμηθείτε να ζυγίσετε τα υπέρ και τα κατά πριν αποφασίσετε. Απολύτως. Είναι σημαντικό να λάβετε υπόψη και την ικανοποίηση από την εργασία. Ναι. Ένας υψηλότερος μισθός είναι υπέροχος, αλλά και η ευτυχία είναι ζωτικής σημασίας. Συμφωνώ απόλυτα. Η ισορροπία είναι το κλειδί στις επιλογές σταδιοδρομίας. Έχετε μοιραστεί τα ευρήματά σας με κάποιον. Τα μοιράστηκα με μερικούς φίλους. Ενδιαφέρθηκαν αρκετά. Αυτό είναι υπέροχο. Η γνώση είναι καλύτερη όταν μοιράζεται. Ακριβώς. Δίνει τη δυνατότητα και σε άλλους να λαμβάνουν τεκμηριωμένες αποφάσεις. Ας υποσχεθούμε ότι θα συνεχίσουμε να ερευνούμε μαζί. Ακούγεται σαν ένα εξαιρετικό σχέδιο. Η γνώση είναι το καλύτερο εργαλείο μας. Μάθημα 6. Παραμένοντας θετική εν μέσω προκλήσεων. Ήταν δύσκολο τελευταία, αλλά παραμένω αισιόδοξος. Χαίρομαι που το ακούω αυτό. Η θετικότητα μπορεί να κάνει τη διαφορά. Πιστεύω ότι μπορεί. Με βοηθάει να διατηρώ το ηθικό μου ψηλά. Έχετε σκεφτεί νέες στρατηγικές για να διατηρήσετε αυτή τη θετικότητα? Έχω. Άρχισα να εξασκούμε στην ευγνωμοσύνη καθημερινά. Αυτή είναι μια υπέροχη πρακτική. Πώς το κάνετε? Κάθε πρωί, γράφω 3 πράγματα για τα οποία είμαι ευγνώμων. Αυτό ακούγεται απλό, αλλά ταυτόχρονα δυνατό. Τι έχετε γράψει πρόσφατα? Έγραψα για τους υποστηρικτικούς μου φίλους, την καλή μου υγεία και τον ήλιο. Αυτά είναι εξαιρετικά πράγματα για τα οποία πρέπει να είμαστε ευγνώμονες. Η ηλιοφάνεια πάντα μου φτιάχνει τη διάθεση. Ναι. Είναι εκπληκτικό το πόσο μικρά πράγματα μπορούν να σου φτιάξουν τη μέρα. Έχετε δοκιμάσει επίσης την ενσυνειδητότητα ή τον διαλογισμό? Το έχω σκεφτεί. Νομίζω ότι θα μπορούσε να βοηθήσει στη μείωση του στρες. Σίγουρα μπορεί. Ακόμα και λίγα λεπτά μπορούν να είναι ωφέλιμα. Θα πρέπει να το δοκιμάσω. Εσύ τι κάνεις? Κάνω βόλτες στη φύση. Με αναζωογονεί. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Η φύση έχει έναν τρόπο να ηρεμεί το μυαλό. Απολύτως. Μου επιτρέπει να αναλογιστώ και να επαναφορτιστώ. Έχετε ανακαλύψει κάτι ενδιαφέρον στις βόλτες σας? Έχω δει μερικά όμορφα λουλούδια, ακόμη και ένα χαριτωμένο σκίουρο. Αυτό είναι υπέροχο. Η φύση μπορεί να είναι γεμάτη εκπλήξεις. Σίγουρα είναι. Ποιες άλλες δραστηριότητες σας βοηθούν να παραμένετε θετικοί? Μου αρέσει να διαβάζω βιβλία που με εμψυχώνουν. Με εμπνέουν. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Τι διαβάσατε πρόσφατα? Μόλις τελείωσα ένα βιβλίο για την ανθεκτικότητα. Ήταν διαφωτιστικό.
Αυτό ακούγεται σαν ένα πολύτιμο ανάγνωσμα. Η ανθεκτικότητα είναι απαραίτητη. Πραγματικά είναι. Νιώθω πιο εξοπλισμένος ή για να αντιμετωπίσω προκλήσεις τώρα. Ας συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε τις στρατηγικές μας. Μπορεί να μας βοηθήσει και τους δύο. Σύμφωνο. Μαζί, μπορούμε να ξεπεράσουμε κάθε πρόκληση με θετικότητα. Μάθημα 7. Σύνταξη πρότασης. Στο σχέδιό μας, πιστεύω ότι έχουμε καλύψει όλα τα ουσιώδη σημεία. Συμφωνώ. Φαίνεται αρκετά περιεκτικό και καλά δομημένο. Συνολικά, θεωρώ ότι είναι μια αξιόλογη πρόταση. Απολύτως. Η έρευνα υποστηρίζει αποτελεσματικά τις ιδέες μας. Έχετε σκεφτεί πώς θα το παρουσιάσουμε στην ομάδα? Ναι. Νομίζω ότι μια οπτική παρουσίαση θα τους ενδιέφερε πραγματικά. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Τα οπτικά μέσα μπορούν να κάνουν τα σύνθετα δεδομένα πιο εύπεπτα. Ακριβώς. Μπορώ να δημιουργήσω μερικά infographics για να παρουσιάσω τα βασικά μας σημεία. Τέλεια. Τα infographics προσθέτουν πάντα μια ωραία πινελιά. Θα συμπεριλάβω επίσης μερικά χιουμοριστικά στοιχεία για να το κρατήσω ζωντανό. Το χιούμορ είναι απαραίτητο. Μπορεί να εκτονώσει την ένταση και να κάνει την πρόταση γάμου πιο αξέχαστη. Συμφωνώ. Λίγο γέλιο βοηθάει πολύ στις παρουσιάσεις. Τι γίνεται με την εισαγωγή? Δίνει τον τόνο, έτσι δεν είναι? Ναι. Σκέφτηκα ότι θα μπορούσαμε να ξεκινήσουμε με μια συναρπαστική ιστορία. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Μια ιστορία μπορεί να κεντρήσει το ενδιαφέρον του κοινού αμέσως. Ακριβώς. Θα γράψω κάτι που να ταιριάζει με το θέμα μας. Φανταστικό. Ανυπομονώ να δω πώς θα εξελιχθεί. Και εγώ επίσης. Ας φροντίσουμε να εξασκηθούμε και στην παράδοσή μας. Καλό σημείο. Η εξάσκηση θα μας βοηθήσει να διατηρήσουμε την αυτοπεποίθησή μας. Και θα μας επιτρέψει να βελτιώσουμε τον συγχρονισμό και τη ροή μας. Μπορώ ήδη να φανταστώ τις θετικές αντιδράσεις από την ομάδα. Ναι. Πιστεύω ότι θα εκτιμήσουν τη σκληρή δουλειά μας. Ας οριστικοποιήσουμε τις λεπτομέρειες και ας προετοιμαστούμε για τη μεγάλη μέρα. Απολύτως. Μαζί, θα κάνουμε αυτή την πρόταση γάμου να λάμψει. Ανυπομονώ να το παρουσιάσω. Θα είναι μια επιτυχία. Μάθημα 8. Φαγητό με βάση τις διατροφικές ανάγκες. Έχω μια ερώτηση σχετικά με το μενού σας. Είναι η γλουτένη πρόβλημα εδώ? Καθόλου. Το εστιατόριο μας διαθέτει πιάτα χωρίς γλουτένη. Χαίρομαι που το ακούω αυτό. Εκτιμώ το γεγονός ότι έχω επιλογές. Θέλουμε να διασφαλίσουμε ότι όλοι θα αισθάνονται ευπρόσδεκτοι και ικανοποιημένοι. Έχω ακούσει ότι τα γεύματα χωρίς γλουτένη μπορούν να είναι αρκετά δημιουργικά. Σίγουρα μπορούν. Ο σεφ μας λατρεύει να πειραματίζεται με γεύσεις. Ποια είναι μερικά δημοφιλή πιάτα χωρίς γλουτένη στο μενού? Η σαλάτα κοινόα και τα νούντλς κολοκυθιού μας είναι τα αγαπημένα των θαυμαστών. Ακούγονται πεντανόστιμα. Θα πρέπει να τα δοκιμάσω. Δεν θα απογοητευτείτε. Είναι γεμάτα γεύση.
Πάντα ανησυχώ για τη διασταυρούμενη μόλυνση στα εστιατόρια. Αυτή είναι μια βάσιμη ανησυχία. Τη λαμβάνουμε σοβαρά υπόψη. Πώς διασφαλίζετε ότι τα πιάτα χωρίς γλουτένη παραμένουν ασφαλή? Έχουμε ξεχωριστά μαγειρικά σκεύη και καθορισμένους χώρους. Αυτό είναι καθησυχαστικό. Κάνει το φαγητό έξω πολύ πιο εύκολο. Ακριβώς. Θέλουμε οι επισκέπτες μας να απολαμβάνουν τα γεύματά τους χωρίς ανησυχία. Εκτιμώ την προσοχή σας στη λεπτομέρεια. Κάνει τη διαφορά. Ευχαριστούμε. Πιστεύουμε στην παροχή μιας θετικής γευστικής εμπειρίας. Έχετε λάβει σχόλια από επισκέπτες με διατροφικούς περιορισμούς? Ναι. Πολλοί έχουν εκφράσει την ευγνωμοσύνη τους για τις επιλογές μας χωρίς γλουτένη. Αυτό είναι υπέροχο. Δείχνει ότι καλύπτεις τις ανάγκες τους. Προσπαθούμε να ικανοποιήσουμε ποικίλες διατροφικές προτιμήσεις. Το βλέπω. Αυτό κάνει αυτό το εστιατόριο να ξεχωρίζει. Ευχαριστούμε. Είναι σημαντικό για εμάς να είμαστε συμπεριληπτικοί. Σίγουρα θα προτείνω αυτό το μέρος στους φίλους μου. Ελπίζω να το απολαύσουν όσο και εσείς. Είμαι σίγουρος ότι θα το κάνουν. Το φαγητό εδώ είναι μια απόλαυση. Μάθημα 9. Συνεργασία για ένα σκοπό. Σκέφτομαι ένα project που θα μπορούσαμε να ξεκινήσουμε μαζί. Πες μου. Είμαι πάντα ανοιχτός σε νέες ιδέες. Πιστεύω ότι θα είναι ένα διασκεδαστικό και ουσιαστικό έργο για να το κάνουμε μαζί. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Τι είδους έργο έχετε στο μυαλό σας? Σκεφτόμουν έναν κοινοτικό κήπο. Θα μπορούσε να ωφελήσει τους πάντες. Ένας κοινοτικός κήπος, τι υπέροχη ιδέα. Ναι. Προωθεί την υγιεινή διατροφή και φέρνει τους ανθρώπους πιο κοντά. Μπορώ ήδη να φανταστώ πολύχρωμα λουλούδια και φρέσκα λαχανικά. Ακριβώς. Επιπλέον, θα ήταν ένας εξαιρετικός τρόπος για να μάθετε για την κυπουρική. Πάντα ήθελα να μάθω πώς να καλλιεργώ τα δικά μου τρόφιμα. Αυτό το έργο θα ήταν ιδανικό για αυτό. Πώς φαντάζεστε την οργάνωση του κήπου? Θα μπορούσαμε να προσκαλέσουμε μέλη της κοινότητας να συμμετάσχουν στο σχεδιασμό. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Ο καθένας μπορεί να συνεισφέρει τις ιδέες του. Και θα μπορούσαμε να διοργανώσουμε εργαστήρια για τεχνικές κυπουρικής. Μου αρέσει πολύ αυτό. Θα εμπλέξει περισσότερους ανθρώπους στην κοινότητα. Ναι. Θα μπορούσαμε να συμπεριλάβουμε και παιδιά. Θα το ευχαριστηθούν. Απολύτως. Τα παιδιά λατρεύουν να λερώνουν τα χέρια τους στο χώμα. Μπορώ ήδη να φανταστώ τα γέλια και τον ενθουσιασμό. Θα ήταν ένας φανταστικός τρόπος για να δημιουργήσετε αξέχαστες αναμνήσεις. Επιπλέον, θα μπορούσαμε να δωρήσουμε μέρος της συγκομιδής σε τοπικά καταφύγια. Αυτή είναι μια υπέροχη σκέψη. Προσθέτει μια ουσιαστική πινελιά. Μαζί, μπορούμε να έχουμε θετικό αντίκτυπο στην κοινότητά μας. Είμαι ενθουσιασμένος με αυτό το έργο. Πότε ξεκινάμε? Ας προγραμματίσουμε μια συνάντηση για να συζητήσουμε τις λεπτομέρειες.
Μάθημα 10. Προτιμήσεις αναψυχής. Έχω παρατηρήσει κάτι ενδιαφέρον σχετικά με τις δραστηριότητες αναψυχής των ανθρώπων. Τι έχεις παρατηρήσει? Είμαι περίεργος. Φαίνεται ότι υπάρχουν άνθρωποι που προτιμούν να βλέπουν ταινίες. Αυτό είναι αλήθεια. Οι ταινίες μπορούν να αποτελέσουν μια εξαιρετική απόδραση από την πραγματικότητα. Ακριβώς. Αλλά μερικοί άνθρωποι προτιμούν περισσότερες σωματικές δραστηριότητες. Ναι. Η άσκηση μπορεί να είναι αναζωογονητική και αναζωογονητική. Αναρωτιέμαι γιατί οι άνθρωποι έχουν τόσο διαφορετικές προτιμήσεις. Ίσως εξαρτάται από τους τύπους προσωπικότητας. Αυτό βγάζει νόημα. Κάποιοι απολαμβάνουν τον ενθουσιασμό της κίνησης. Και άλλοι βρίσκουν χαρά στην αφήγηση ιστοριών και στη φαντασία. Μπορώ να ταυτιστώ και με τις δύο πλευρές. Απολαμβάνω μια καλή ταινία. Κι εγώ. Αλλά μου αρέσει επίσης να πηγαίνω για τρέξιμο. Το τρέξιμο βοηθάει να καθαρίσει το μυαλό, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Είναι ένας υπέροχος τρόπος για να ανακουφίσετε το άγχος. Παρόλα αυτά, υπάρχουν μέρες που θέλω απλώς να χαλαρώσω με popcorn. Ποιος δεν αγαπάει μια ζεστή βραδιά κινηματογράφου? Ακριβώς. Υποθέτω ότι πρόκειται για την έβρεση ισορροπίας. Ναι. Ένας συνδυασμός και των δύο δραστηριοτήτων μπορεί να είναι πολύ ικανοποιητικός. Έχεις δει καμία καλή ταινία τελευταία? Πρόσφατα είδα ένα φανταστικό θρίλερ. Με άφησε σε αγωνία. Τα θρίλερ είναι πάντα συναρπαστικά. Προτιμώ όμως τις κωμωδίες. Οι κωμωδίες είναι ιδανικές για γέλιο. Φωτίζουν τη διάθεση. Θα προτιμούσες να δεις μια ταινία ή να πας για πεζοπορία αυτό το Σαββατοκύριακο? Θα επέλεγα μια πεζοπορία. Η φύση πάντα με καλεί. Μπορεί να έρθω κι εγώ μαζί σου. Ο καθαρός αέρας είναι αναζωογονητικός. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Μπορούμε να τα πούμε απολαμβάνοντας τη φύση. Τέλεια. Μετά μπορούμε να απολαύσουμε έναν μαραθώνιο ταινιών. Μάθημα 11. Κατανόηση της διαφθοράς. Πρόσφατα διάβασα για αξιωματούχους που έχουν δωροδοκηθεί. Αυτό είναι ένα ανησυχητικό ζήτημα. Υπονομεύει την εμπιστοσύνη στην ηγεσία. Πράγματι. Είναι εκπληκτικό το πόσο μεγάλη διαφθορά υπάρχει. Ένα άλλο παράδειγμα είναι όταν εγκληματίες απελευθερώνονται ως αποτέλεσμα δωροδοκιών. Ακριβώς. Δημιουργεί ένα επικίνδυνο προηγούμενο στο δικαστικό μας σύστημα. Είναι εύλογο να αναρωτιέται κανείς πόσοι αθώοι άνθρωποι επηρεάζονται. Αυτή είναι μια τρομακτική σκέψη. Πραγματικά επηρεάζει ολόκληρη την κοινωνία. Έχετε ακούσει για κάποια διάσημη περίπτωση δωροδοκίας? Ναι. Υπήρξε ένα σημαντικό σκάνδαλο που αφορούσε πολιτικούς και κεφάλαια. Αυτές οι περιπτώσεις συχνά αποκαλύπτουν ένα πλέγμα απάτης και απληστίας. Το κάνουν. Είναι εκπληκτικό το πόσο μακριά μπορούν να φτάσουν κάποιοι για τα χρήματα. Και είναι εξίσου εκπληκτικό το πόσο γρήγορα μπορεί να χαθεί η εμπιστοσύνη. Ακριβώς. Μόλις η εμπιστοσύνη κλονιστεί, είναι δύσκολο να ξαναχτιστεί. Είναι ζωτική σημασίας για τους ηγέτες να ενεργούν με ακεραιότητα. Απολύτως.
Η ηθική θα πρέπει να βρίσκεται στην πρώτη γραμμή της λήψης αποφάσεων. Πιστεύω ότι η εκπαίδευση σχετικά με αυτά τα ζητήματα είναι απαραίτητη. Ναι. Όσο περισσότερα καταλαβαίνουν οι άνθρωποι, τόσο λιγότερο πιθανό είναι να αποδεχτούν τη διαφθορά. Έχετε ποτέ γίνει μάρτυρας διαφθοράς από πρώτο χέρι? Ευτυχώς, όχι, αλλά έχω ακούσει ιστορίες από φίλους. Αυτές οι ιστορίες μπορούν να σου ανοίξουν τα μάτια. Υπογραμμίζουν τη σημασία της επαγρύπνησης. Πράγματι. Πρέπει να θεωρήσουμε τους ηγέτες μας υπόλογους. Και ενθαρρύνετε τους άλλους να μιλήσουν ανοιχτά κατά των αδικημάτων. Μαζί, μπορούμε να προωθήσουμε μια κουλτούρα ειλικρίνειας και διαφάνειας. Συμφωνώ απόλυτα. Η αλλαγή ξεκινά από τον καθένα μας. Ας συνεχίσουμε να ευαισθητοποιούμε τον κόσμο σχετικά με αυτά τα ζητήματα. Μάθημα 12. Αντιμετώπιση εργασιών για το σπίτι μαζί. Απόψε, έχω να ολοκληρώσω κάποιες εργασίες για τα αγγλικά. Τι είδους εργασία για το σπίτι? Διαβάζουμε ένα βιβλίο για το μάθημα. Ακούγεται ενδιαφέρον. Ποιο βιβλίο διαβάζεις? Είναι ένα κλασικό μυθιστόρημα. Πρέπει να διαβάσουμε ένα κεφάλαιο του βιβλίου απόψε. Τα κλασικά έχουν συχνά τόσο πλούσια θέματα. Περί τίνος πρόκειται αυτό? Εξερευνά τη φιλία και τις προκλήσεις της ενηλικίωσης. Αυτά τα θέματα είναι πάντα σχετικά. Σε ποιο κεφάλαιο είσαι? Βρίσκομαι στο κεφάλαιο 5. Υπάρχουν μερικές ενδιαφέρουσες εξελίξεις. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Τι συμβαίνει σε αυτό το κεφάλαιο? Ο πρωταγωνιστής αντιμετωπίζει μια δύσκολη επιλογή. Αυτό δοκιμάζει πραγματικά τις αξίες του. Τέτοιες επιλογές μπορούν να οδηγήσουν σε σπουδαίες συζητήσεις. Ακριβώς. Νομίζω ότι θα πυροδοτήσει ενδιαφέρουσες συζητήσεις στην τάξη. Έχετε γράψει ακόμα σημειώσεις για το κεφάλαιο? Όχι ακόμα. Ήλπιζα να το συζητήσω πρώτα με κάποιον. Θα χαρώ πολύ να βοηθήσω. Ας μιλήσουμε για τα βασικά σημεία. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Πρέπει να καταλάβω καλύτερα τους χαρακτήρες. Η κατανόηση των χαρακτήρων κάνει την ανάγνωση πολύ πιο ευχάριστη. Ναι. Με βοηθά να συνδεθώ με την ιστορία σε ένα βαθύτερο επίπεδο. Έχεις κάποιον αγαπημένο χαρακτήρα μέχρι στιγμής? Ναι. Μου αρέσει πολύ ο καλύτερος φίλος του πρωταγωνιστή. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Τι σας αρέσει σε αυτούς? Είναι πιστοί και πάντα προσφέρουν σοφές συμβουλές. Τέτοιοι φίλοι είναι ανεκτήμητοι. Κάνουν το ταξίδι να αξίζει τον κόπο. Συμφωνώ. Μακάρι να είχα έναν τέτοιο φίλο στην πραγματική ζωή. Λοιπόν, με έχεις. Είμαι πάντα εδώ για να σε στηρίξω. Ευχαριστώ. Το εκτιμώ αυτό. Ας ολοκληρώσουμε αυτή την εργασία μαζί. Μάθημα 13. Σχεδιασμό στρατηγικής τιμολόγησης. Καθώς αναπτύσσουμε την τιμολογιακή μας στρατηγική, πρέπει να λάβουμε υπόψη την τοπική αγοραστική δύναμη. Αυτό είναι ένα εξαιρετικό σημείο. Η κατανόηση της αγοράς είναι απαραίτητη. Ακριβώς. Διαφορετικές περιοχές έχουν διαφορετικές οικονομικές συνθήκες.
Έχουμε πραγματοποιήσει κάποια έρευνα σχετικά με τα τοπικά δημογραφικά στοιχεία. Ναι, ναι. Τα δεδομένα δείχνουν διαφορετικά επίπεδα εισοδήματος μεταξύ των περιοχών. Αυτές είναι πολύτιμες πληροφορίες. Θα μας καθοδηγήσουν στις αποφάσεις τιμολόγησης. Πιστεύω ότι θα πρέπει επίσης να αναλύσουμε τις τιμές των ανταγωνιστών. Απολύτως. Το να γνωρίζουμε τι χρεώνουν οι άλλοι μπορεί να μας βοηθήσει να τοποθετηθούμε αποτελεσματικά. Είναι σημαντικό να είμαστε ανταγωνιστικοί χωρίς να υποτιμούμε το προϊόν μας. Ναι. Θέλουμε να προσφέρουμε ποιότητα, ενώ παράλληλα να είμαστε οικονομικά προσιτοί. Τι θα λέγατε να προσφέρετε επιλογές κλιμακωτής τιμολόγησης? Αυτό θα μπορούσε να λειτουργήσει καλά. Επιτρέπει στους πελάτες να επιλέγουν με βάση τον προϋπολογισμό τους. Ακριβώς. Αυτή η στρατηγική μπορεί να προσελκύσει ένα ευρύτερο κοινό. Έχετε σκεφτεί τις προωθητικές εκπτώσεις? Ναι. Οι προσφορές περιορισμένης διάρκειας θα μπορούσαν να δημιουργήσουν επίγουσα ανάγκη και να ενισχύσουν τις πωλήσεις. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Οι άνθρωποι λατρεύουν τις καλές προσφορές. Επιπλέον, θα μπορούσαμε να προσφέρουμε προγράμματα επιβράβευσης για επαναλαμβανόμενους πελάτες. Μου αρέσει αυτό. Ενθαρρύνει τους πελάτες να επιστρέψουν και χτίζει την αφοσίωση στην επωνυμία. Ας λάβουμε επίσης υπόψη τις εποχιακές προσαρμογές τιμών. Ναι. Οι τιμές ενδέχεται να διακυμανθούν ανάλογα με τη ζήτηση κατά τη διάρκεια των διακοπών. Καλή σκέψη. Θα πρέπει να είμαστε ευέλικτοι για να μεγιστοποιήσουμε τα κέρδη. Πιστεύω ότι είμαστε στο σωστό δρόμο με αυτή τη στρατηγική. Συμφωνώ. Η συνεργασία σε αυτό ήταν παραγωγική. Ας ολοκληρώσουμε την πρότασή μας και ας την παρουσιάσουμε στην ομάδα. Ναι. Ανυπομονώ να δω πώς θα αντιδράσουν.